Φίλες και φίλοι, σήμερα θα κάνουμε μια συγκλονιστική αποκάλυψη, την οποία τα κανάλια της Αθήνας, τα κανάλια δηλαδή της Διαπλοκής και της Αχλαμάρας, έτσι που ασχολούνται με τη Μύκονο, τις γκόμενες, τα ωραία βυζιά και τους ωραίους πισινούς, δεν αναφέρουν τίποτα απολύτως. Λοιπόν, εμείς σήμερα θα κάνουμε μια αποκάλυψη με βάση έγγραφα που έχουμε εδώ, τα οποία προέρχονται από τα μπουμπούκια της μειονότητας της Θράκης, αυτούς δηλαδή που έχουν παρεδώσει με το τουρκικό προξενείο, αυτά τα μπουμπούκια, γιατί υπάρχουν και οι αγωνιστές οι Πομάκοι που είναι ελληνικό φύλο, ούτε φυσιογνωμικά δεν μοιάζουν με τα έκθετα του προξενείου, έτσι. Είναι άνθρωποι που είναι ελληνικό φύλο και σε κάθε ευκαιρία δηλώνουν ότι δεν είναι Τούρκοι, έχουν δικιά τους γλώσσα. Εγώ έχω αγωνιστεί πολύ και μέσα στη Βουλή έφερνα υπουργούς, έκανα ερωτήσεις για να μπορέσει να διδαχτεί η γλώσσα των Πομάκων στους Πομάκους. Ο Γιάννης Μαρίνος, ο οποίος εκτός από κορυφαίος δημοσιογράφος είναι και κουμπάρος μου, με έχει παντρέψει, έκανε αγώνα, πλήρωσε από την τσέπη του, έβαλε εταιρείες, αγκάρεψε το τρίτο σώμα στρατού και φτιάξανε το ελληνοπομακικό και πομακο-ελληνικό αλφάβητο, αλφαβητάρι μάλλον, το βιβλίο, το οποίο βρίσκεται στις αποθήκες, δεν τα μοιράζει στους Πομάκους το ξεφτυλισμένο ελληνικό κολοκράτος. Γι' αυτό έκανα ερωτήσεις, έφερα τότε τη Χριστοφιλοπούλου στη Βουλή, έκανα ερωτήσεις στη Διαμαντοπούλου, ερχόταν ο Πανάρετος, μου απαντούσε, τίποτα, τα αλφαβητάρια σαπίζουν στις αποθήκες για τους Πομάκους. Πρώτη μας δουλειά λοιπόν, το έχω ξαναπεί εξάλλου το σοκαριστικό, είναι ότι θα κλείσουμε το προξενείο στην Κομοτηνή και θα βάλουμε στα σχολεία την πομακική γλώσσα, βγάζοντας, σας μειονοτικά εννοώ, βγάζοντας τα τουρκικά. Δεν μπορεί κάποιος ο οποίος είναι Πομάκος να διδάσκεται τουρκικά, δεν έχει καμία σχέση, δεν είναι Τούρκος. Πώς είναι δυνατόν εμείς να εκτουρκίζουμε με τη βλακεία μας και τη βλακεία αυτών που ψηφίζουν οι Έλληνες, τους Πομάκους οι οποίοι δεν είναι Τούρκοι. Οι Τσιγκάνοι επίσης έχουν τη δικιά τους γλώσσα, δεν είναι Τούρκοι, τι δουλειά έχουν να μιλάνε τουρκικά. Αυτές όλες οι παπαριές, αυτές όλες οι μακακίες ετών, οφείλονται στο ελληνικό κράτος που το στηρίζανε όλοι αυτοί που ψηφίζανε τα ένοχα κόμματα. Λοιπόν, σήμερα κάνουμε συγκλονιστική αποκάλυψη, προειδοποιούμε τις αρχές, προειδοποιούμε το ελληνικό κράτος Αρλούμπα, προειδοποιούμε τον κύριο Τόσκα και ό,τι υπάρχει τέλος πάντων από την αστυνομία του, δεν υπάρχουν και πολλά πράγματα, διαλυμένοι είναι έτσι και έτσι, όπως και ο ίδιος είναι άσχετος, ο άνθρωπος, είναι παντελώς άσχετος ο Τόσκας, έτσι. Λοιπόν, τον προειδοποιούμε τις 24 Ιουλίου, την πληροφορία την έχουμε, δεν θέλω τώρα να αρχίσω να λέω που την έχουμε πάντως. Κάνουμε μια καταγγελία δημόσια. 24 Ιουλίου θα γίνει πορεία με προτεργάτη των λεγόμενων δεκτάς της Θράκης. Είναι αυτός που έχει το μειονοτικό, κάνει τον αρχηγό του μειονοτικού κόμματος εκεί πέρα. Την ημέρα δηλαδή που σκοτώθηκε, που συμπληρώνω τέλος πάντων 27 χρόνια από τότε που σκοτώθηκε ο Σαδίκ, έτσι, θα κάνουν πορεία στην Κομοτηνή, η οποία λέει θα είναι πορεία διεκδίκησης δικαιωμάτων. Προσέξτε τι λέω, γιατί ή εγώ θα έχω δίκιο ή αυτοί οι κοιμισμένοι που κάνουν το ελληνικό κράτος. Εγώ λέω τις 24 Ιουλίου, την ημέρα που συμπληρώνουν 27 χρόνια από τότε που σκοτώθηκε ο Σαδίκ, εντάξει, θα γίνει πορεία στην Κομοτηνή από εξτρεμιστές, τους καλούνε δηλαδή να κάνουν πορεία οι εξτρεμιστές τους καλούνε, τους μουσουλμάνους να κάνουν πορεία διεκδίκηση των δικαιωμάτων. Ποιος είναι ο πυρήνας? Ο πυρήνας της διεκδίκησης των όλης αυτής της ιστορίας είναι ότι πήγε εισαγγελέας, κλείσανε 3 παράνομα τουρκικά νηπιαγωγεία. Εγώ το έκανα. Εγώ ζήταγα να έρθει ο εισαγγελέας. Εγώ ζήταγα να μπει η αστυνομία. Εγώ ζήταγα να ξεδοντιάσουν το προξενείο. Εγώ θα συνεχίσω να ζητάω να διαλύσουν τελείως το προξενείο στην Κομοτηνή. Εγώ λοιπόν το ζήτησα στην Ελεύθερη Ώρα, στην Press Time, από τις εκπομπές μου στο Αιγέρθητη στο Art, από εδώ, αλλά ξεκινήσαμε αργότερα και αυτό το υπενθυμίζω από εδώ. Λέω συνεχώς ότι πρέπει όλα τα παράνομα τουρκικά νηπιαγωγεία να κλείσουν στη Θράκη. Το εξηγώ όπως το έκανα μέχρι τώρα, είχα δίκιο. Μπούκαρο εισαγγελέας και αστυνομία, τους έπιασε τα δόντια και τους τα έβγαλε αυτών όλων που κάνουν το παιχνίδι του προξενείου. Έχω πει ότι έχει εντοπιστεί βαν, φορτηγάκι μάρκας Volkswagen, χρώματος μπλε σκούρο του προξενείου, στο οποίο το οδηγούσε υπάλληλος του προξενείου, έξω από παράνομο τουρκικό νηπιαγωγείο, όταν μας είδε άρχισε να τρέχει. Λοιπόν, αυτά τα λέω επειδή είχα εγώ δίκιο όταν φώναζα να κλείσουν τα παράνομα τουρκικά νηπιαγωγεία και είχαν άδικο όσοι το δεν βγάζανε κουβέντα, και μπράβο στην εισαγγελία Ροδόπης και μπράβο και στην αστυνομία, την αστυνομική διεύθυνση Ροδόπης που μπουκάρανε μέσα. Τώρα πηγαίνουν και κλήσεις για κατηγορουμένους
σε κάποιους μειονοτικούς οι οποίοι έχουν τάτσι μίτσι κότσι με το τουρκικό προξενείο. Και καλά τους κάνουν. Και ζητάω τον εισαγγελέα και την αστυνομία όλους να τους ξεδοντιάσουν. Όλα τα παράνομα του ότι κάνει πιαγωγία. Αυτός όμως που κάνει όλη αυτή την ιστορία, τα στοιχεία τα έχω εδώ πέρα. Αυτός λοιπόν ο οποίος κάνει τον πρόεδρο εκεί του Μειονοτικού Κόμματος και ο οποίος λέγεται Μουσταφά Αλή Τσαβούς, ακούστε τι λέω τώρα, λέω συγκεκριμένα πράγματα, Μουσταφά Αλή Τσαβούς, στις 24 Ιουλίου διοργανώνει πορεία στην Κομοτηνή. Ουέ και αλίμονο αν επιτραπεί η πορεία. Προσοχή μεγάλη, διότι προσπαθούν να βάλουν σπίθες στην ελληνική Θράκη και το κάνουν συστηματικά οι άνθρωποι των Τούρκων. Επισημένω στις αρμόδιες αρχές να αφήσουν τον ύπνο τους, κύριε Τόσκα, εσύ και ο αρχηγός της αστυνομίας που ροχαλίζετε, γιατί ροχαλίζετε, έτσι δεν μπορώ να σας στέλνω εγώ καταγγελίες και να μην βλέπω τίποτα, δηλαδή είτε το είπα στο μπακάλι της γειτονιάς, είτε το είπα σε εσάς το ίδιο είναι, δεν γίνεται να μου στέλνετε κομικές επιστολές. Γύρισα σήμερα μια επιστολή πίσω ενός αστυνομικού, λέει, και ένα αξιωματικού της αστυνομίας, ο οποίος μου έγραφε μέσα χιουμοριστικά πράγματα. Θα τα βγάλω στην ελεύθερη ώρα και στην Press Time, γιατί πρέπει να γίνουν όλα αυτά γρήγορα για να μαθαίνει ο κόσμος. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, 24 Ιουλίου ετοιμάζουν πορεία στην Κομοτηνή. Προσέξτε καλά και πάρτε τα μέτρα σας. Δεύτερον, το επεσήμανα αυτό, έτσι, το είπα, το λέω σήμερα από το σοκαριστικό δελτίο στο Αιγέρθητη TV, ότι θα υπάρξει ιστορία στην Κομοτηνή. Στείνουν σκηνικό κρίσης. Προσοχή μεγάλη, γιατί είναι όλη η ιστορία, μιλάει για διεκδίκηση δικαιωμάτων. Γίνεται τη μέρα του θανάτου του Σαδίκ. Προσοχή μεγάλη στις ελληνικές αρχές. Εγώ το έβγαλα, την έβγαλα την είδηση. Δεν τη βγάζει κανένας άλλος. Το έχουν όλοι βουλωμένο. Εγώ μιλάω, το σοκαριστικό δελτίο, και παίρνω την ευθύνη. Ας με καλέσουν να μου πούνε που έχω την πληροφόρηση ότι θα κάνουν πορείες 24 του μηνός εξτρεμιστές και καλούν και τον κόσμο. Προσέξτε, καλούν τον κόσμο, τους μειονοτικούς, να είναι στην πορεία, στην Κομοτηνή. Δεύτερον, επειδή όλοι έχουν ξεχάσει, εκτός από μένα, στην ελεύθερη ώρα, στην Press Time, στο σοκαριστικό δελτίο και όσο είχα στο Art, αλλά αφού αποφάσισε το Art 2 μήνες να συγγύσει το Αιγέρθητη, τους λόγους δεν τους ξέρω, 2, 10, 9, 40, 70, 40, πάρτε και ρωτήστε, δεν θα εξηγώ εγώ για το Art, δεν είναι δικό μου το Art, δεν είμαι εγώ το Art, άλλοι είναι το Art. Ας πάρετε στο 2, 10, 9, 40, 70, 40 να σας εξηγήσουν εκείνοι που είναι το Art. Εγώ δωρεάν εκπομπές κάνω, δεν έχω πάρει δεκάρα τόσα χρόνια. Αφού λοιπόν δεν έχω πάρει δεκάρα και μόνο προσφέρω από την τσέπη μου και ως βουλευτής πλήρωνα για το κόμμα, πλήρωνα 500 τόσα ευρώ το μήνα, αν δεν το ξέρετε, όπως και όλοι οι βουλευτές, πληρώναμε συνδρομή στο κόμμα, λες και όφιλα εγώ να πληρώσω τίποτα στο κόμμα. Τίποτα δεν όφιλα να πληρώσω. Έχω ιδρώσει, έχω λιώσει για αυτό το κόμμα, από εκεί που δεν ήταν τίποτα στην Ευρωβουλή αναδείχθηκε, εγώ το έκανα αυτό, τα έχει πει ο Καρατζαφέρης δημοσίως 150 φορές, ότι αν δεν ήταν ο Ιβαλιώτης τίποτα δεν θα γινόταν. Λοιπόν, εντάξει, αυτά είναι γνωστά πράγματα. Το έχει πει εξάλλου ότι ο ουσιαστικός ευρωβουλευτής ήταν ο Ιβαλιώτης όταν ήταν πάνω ο Καρατζαφέρης. Εκείνος το είπε και τον ευχαριστώ. Εγώ λοιπόν, επειδή έχω δώσει από την τσέπη μου για αυτό το κόμμα και συνεχίζω να δίνω, δεν με πληρώνει κανείς για τίποτα, τα λέω ευθέως στην τηλεόραση και ήμουνα ο μόνος ο οποίος μιλούσε για τη Μυρτώ της Πάρου. Το θυμάστε το κοριτσάκι που του συνέτριψε το κεφάλι ο Πακιστανός χτυπώντας το άγρια στα βράχια, αφού το κακοποίησε σεξουαλικά. Το κακοποίησε το κοριτσάκι. 4 χρόνια περάσαν από τότε. 16 έχουμε. Το 12 έγινε. Πού είναι αυτό το κοριτσάκι? Στο κέντρο αποκαταστάσεως είναι ακόμα στην Λάρισα και προσπαθεί, δίνει αγώνα για να ζήσει. Η μάνα του, η οποία είναι συνταξιούχος του ΟΤΕ, όπως πληροφορήθηκα, παλεύει μέσω από το σύλλογο των συνταξιούχων του ΟΤΕ, μήπως και βρεθεί κάποιος να δώσει καμιά δεκάρα για να σωθεί το κορίτσι. Μιλάμε για μία κούκλα, όπως κούκλα είναι και η μάνα βέβαια, οι οποίες και οι δύο τραβάνε ένα γολγοθά απίστευτο. Το κορίτσι αυτό έχει ανάγκη από φάρμακα, δεν ανταποκρίνεται, λέει, δεν συμμετέχει όπως θα έπρεπε στη θεραπεία της, κουράστηκε το παιδάκι. Το παιδάκι, το μυαλουδάκι του έχει πάθει βλάβη δυστυχώς από αυτό το καθήκη, αυτό το μπούστι, αυτό το ρεμάλι, τον Πακιστανό, που του χτύπησε το κεφάλι πάνω στα βράχια στην Πάρο και ούτε ένα ακόμα. Και ούτε ένας πριν το Ιβαλιώτη δεν ασχολείται, ούτε ένας δεν ασχολείται. Πού είναι οι 300 που έχετε στη Βουλή, πού είναι οι υπουργοί οι αριστεροί, πού είναι οι μεγάλοι ευαίσθητοι σύλλογοι, πού είναι οι δημοσιογράφοι, πού είναι τα κανάλια, μόνο το σοκαριστικό, μόνο εδώ στο Αιγέρθητη TV, μόνο εδώ ρε παιδί μου, να μιλάμε για την Μυρτώ της Πάρου. Να η μάνα της απελπισμένη εδώ πέρα, ρεπορτάζ 13 Πέμπτου του 16 είναι 2 μήνες πίσω, εντάξει, στο Κυκλάδες 24, σε ένα
ηλεκτρονικό ιστολόγιο, δηλαδή πραγματικά φτάνει, το μυαλό του ανθρώπου στερεύει και η γλώσσα στερεύει από την πίκρα. Μιλάμε για ένα κοριτσάκι που είχε όλη τη ζωή μπροστά του και το έπιασε ο Πακιστανός, το κακοποίησε σεξουαλικά και του σπάσε το κεφάλι γιατί κάποιοι κερατάδες, κάποια καθήκια, κάποιοι παπάρες, κάποια ρεμάλια και καριόλιδες αφήσανε την Ελλάδα ξέφραγο αμπέλι όταν εμείς φωνάζαμε. Διότι εγώ ανήκω σε αυτούς που έβγαλε μαλλιά η γλώσσα μου. Φασίστας έχω ακούσει ότι είμαι, απριλιανός, χουντικός, κατά, κέρατα. Είχα δίκαιο εγώ και είχαν άδικο όλοι οι σκατάδες οι οποίοι μας βρίζανε. Αυτοί οι σκατάδες στα κανάλια, αυτοί οι κερατάδες και τα πίτουρα στα κανάλια και η πολιτική της πλάκας και της ξεφτύλας που βγαίνουν με τις γραβάτες τώρα και δεν τρέπονται να μιλάνε για λαθρομετανάστευση. Οι ξεφτύλες, όταν τους είχα εγώ στα πάνελ, μας έκαναν ακροαδεξιούς και απριλιανούς. Αυτή είναι η διαφορά μας. Εμείς τα λέγαμε, είχαμε δίκιο απόλυτο και αυτά τα παπάρια ήταν αυτοί που είχαν ανοίξει τα σύνορα και μπαίνανε μέσα όλοι αυτοί τόσα χρόνια. 25 χρόνια μπαίνουνε. Επί Σαμαρά, επί Ανδρέα Παπανδρέου, επί Σιμίτη, μετά τη Νέα Δημοκρατία, με τον Γιωργάκη Παπανδρέου. Μαλλιά η γλώσσα μας, να φωνάζουμε για εγκληματικότητα, για ανεργία, για αρρώστιες, για το ότι έρχεται ξανά βέβαια η φυματίωση, η πατήτιδα, παλεύει ο κόσμος, πληρώνει από την τσέπη του, τα περιπολικά τρέχουν να μαζέψουν τα καθήκια και τα ρεμάλια που κλέβουν, σκοτώνουν. Αυτούς όλους τους λαθρομετανάστες δεν έχουν, τρέχει το λιμενικό, τρέχει το κράτος, δουλεύουν τα νοσοκομεία τζάμπα για αυτούς, δουλεύουν τα σχολεία, τους έχουμε δώσει και κάνουν έτσι στέγη, φαΐ, τους ταΐζουμε, τους ποτίζουμε, τους κερατάδες, όλους αυτούς που μπήκαν στην Ελλάδα χωρίς να μας ρωτήσουν. Μας ρώτησε κανείς. Αυτό δεν λέμε. Και εγώ μετανάστης ήμουνα στο Βέλγιο. Τι έγινε? Κεράκι αναμένο δεν ήμουνα? Για τόλμαγε να πεις τίποτα στην αστυνομία, να σου έλεγα εγώ τι γινότανε. Γιατί λοιπόν εμείς είμαστε κεράκια αναμένα και είμαστε και κοινοτικοί υπήκοοι και είμαστε σε κοινοτική χώρα και αυτοί όλοι μπουκάρανε και μας κάνανε εδώ πέρα μπουρδέλο. Γιατί μπουρδέλο μας κάνανε σε συνεργασία με τους ξεφτύλες πολιτικούς και τους ξεφτύλες πολίτες που τους στηρίζανε. Αυτό εδώ το κοριτσάκι το οποίο αυτή τη στιγμή δεν ανταποκρίνεται στη θεραπεία της, δεν θέλει να πάρει το παιδί άλλα φάρμακα, δεν αντιδρά, έχει χάσει το κουράγιο του, αυτά λέει η μάνα της, αυτό το κοριτσάκι που είναι στο κέντρο αποκατάστασης, μιλάω για τη Μυρτώ της Πάρου, το αφιερώνω σε όλους αυτούς που ψηφίζουν τόσα χρόνια τα ξεφτυλοκόμματα. Σε εσάς το αφιερώνω, όχι βεβαίως στους αγωνιστές της Πατριωτικής Παράταξης που τους σέβομαι, γιατί είναι οι συναγωνιστές μου. Μιλάω για όλους εσάς που ψηφίζετε Νουδού, Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ, ΑΝΕΛ, Κουκουέ και όλα αυτά τα κόμματα τα οποία κάνανε σε κόντο τόσα χρόνια, σε κόντο, όπως όταν παίζουμε κιθάρα πρίμο σε κόντο, στους λαθρομετανάστες. Και μην γράφετε από κάτω σχόλια λυσασμένα, επειδή σας τη λέω στην ψύχρα, γιατί ξέρετε ότι εγώ δεν θα σας τη χαρίσω. Εσάς των κομμουνιστών που μπαίνετε από κάτω και των αριστερών και όλων εκείνων των τύπων με τα ψευδόνυμα, όποιος είναι μάγκας βγαίνει με το όνομά του και γράφει, όχι με φερετζέδες. Μην αντιδράτε, εσείς φταίτε για όλα αυτά. Για αυτό το κεφαλάκι που έχει ένα μυαλουδάκι, τη Μυρτώ της Πάρου και δεν ανταποκρίνεται πλέον, γιατί είχατε εσείς την αβάντα, κάνατε αβάντα σε όλους τους λαθρομετανάστες ρε κερατάδες, γιατί όταν εμείς μιλάγαμε μας λέγατε ακραίους και είσαστε εσείς οι υπεύθυνοι και οι ένοχοι μαζί με τα κολοκόμματα που ψηφίζατε. Λοιπόν, ξαναλέω, επειδή έχω έγγραφα, μη με ρωτήσετε από πού. Εδώ είναι πάντως. Επειδή εδώ έχω έγγραφα. Γιατί δεν θα μας σταματήσουν οι Τούρκοι με τίποτα. Έχω έγγραφα για τις 24 του μηνός ότι θα γίνει πατυρντή μεγάλο στην Κομοτηνή. Προσοχή μεγάλη, γιατί μας τιμάζουν επεισόδια με πορεία. Δεν ξέρω αν θα καταλήξω σε επεισόδια. Η πορεία δεν μ' αρέσει όμως. Αυτό που πάνε να στήσουν οι Τούρκοι, εννοώ, ξέρω εγώ τι λέω, έτσι, το προξενείο. Δεν μου αρέσει την ημέρα του θανάτου του Σαδίκ, την ημέρα του θανάτου Σαδίκ. Δεν μου αρέσει, 24 του μηνός, πάνε να κάνουν πορεία διεκδίκησης, λέει, δικαιωμάτων στην Κομοτηνή. Μεγάλη προσοχή. Γιατί εγώ τα λέω έξω από τα δόντια και κάνω δημόσια καταγγελία. Όποιος θέλει, όποια κρατική αρχή, δικαιοσύνη ή οτιδήποτε, ας με καλέσει και θα καταθέσω τα στοιχεία. Εγώ τα έχω τα στοιχεία. Εσείς οι κρατικές αρχές τα έχετε? Άιντε μπράβο να σας δω. Για δείξτε ότι υπάρχετε, γιατί με τα νηπιαγωγεία, αν δεν ήμουνα εγώ, δεν θα κινιότανε τίποτα. Τα παράνομα τουρκικά νηπιαγωγεία που είναι φωλιές του τουρκικού εθνικισμού. Αν εγώ δεν ήμουν να φωνάξω για αυτό το σύλλογο επιστημόνων Δυτικής Θράκης, δεν θα μπαίνει ο εισαγγελέας και η αστυνομία ποτέ. Εγώ λοιπόν συνεχίζω να φωνάζω.
Εσείς το κράτος ξυπνάτε? Γεια χαρά σε όλους, κουράγιο στους Έλληνες.